Μαζευτήκαν σήμερα δαμέ γιατί λίγο έκτακτα βασικά που έγινε τούτο, γιατί είδαμε κάποια βίντεο που ανεβήκα στο ίντερνετ που τα κολόπεδα του University. Θέλουμε να απολογηθούμε γιατί δεν έχουμε αγγλική μετάφραση όπως τα παιδιά του University, επειδή είμαστε τον PCU εμείς, δεν έχουμε τόσο φοβερές γνώσεις. Βασικά νομίζω ξέρουν όλοι ότι το σκορ σήμερα, αν ήταν ειδικά στο γήπεδο, το σκορ σήμερα τέλειωσε 1-0 υπέρ του PCU και όχι 5-1 όπως είπαν κάποιοι. Ξέρουν και είναι κάποιοι και ξέρουμε και που μην ίσκουν και είναι κάποιοι και να τους κανονίσουμε και τους κάποιους. Θέλουμε να πούμε ότι την επόμενη φορά που να παιχτεί το μάτς θα έχουμε και κάμερες μπροστά, θα φέρουμε και τους δικούς μας. Θέλουμε ξένους διαιτητές. Να κανονίσουν και ξένους διαιτητές. Επίσης έγιναν κάποιες αιτήσεις για να έρθει και η Επιτροπή Εντοπαρίσματος, γιατί είδαμε κάποιους σήμερα στο γήπεδο που δεν σταματήσαν να βουρούν. Πέ ονομαστικά. Πέ για οφειδέ. Να πω για το ΦΙΔΕ, ψες τη νύχτα άτομα δικά μας είπαν μας ότι κάποιοι παίχτες της αντίπαλης ομάδας μαζευτήκαν όλοι στα σπίτι και τώρα ΦΙΔΕ. Πράγμα το οποίο όλοι ξέρουμε ότι απαγορεύεται. Και κάμαν το. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εμείς ψες τη νύχτα σαν καλοί φοιτητές του PCU ήμασταν έξω, γίνηκαμε όλοι γάρι. Κάποιοι ξυπνήσαν. Κάποιοι κοιμηθήκαν μάλλον η ώρα 9 το πρωί, ξέρουμε ποιοι είναι τούτοι και ξέρουν το και οι άλλοι παίχτες. Ξέρουν όλοι ότι να τιμωρηθούσουν τούτοι κάποιοι. Ναι, εσωτερικά φυσικά. εννοείται και τούτο αναφορά μας εμάς νομίζω. Ναι, είναι γιατί είναι τα οικογενειακά προβλήματα. Λοιπόν, όπως και να έχει για να μην παρεξηγηθούμε με κάποιους και να μην νομίζουν κάποιοι ότι φτιάχνουμε και λαλούμε μπελάρες. Έφεραμε μάρτυρα που ήταν σήμερα στο γήπεδο, ο οποίος να μιλήσει τώρα μπροστά, live. Να ρωτήσουμε. Να ρωτήσουμε να μας πει για το... Πόσα τέλειωσε το παιχνίδι? Από ό,τι είδα εγώ, το σκόρ τέλειωσε 1-0 Υπέρ ποιου? υπέρ του PCU. Ποιο είδα ρε? Το σκόρ ήταν 1-0 υπέρ του PCU. Ωραία. Ο μάρτυρας ήρθε από μόνος του οικειοθελώς, χωρίς καμιά πίεση και όπως βλέπετε δεν φάτε να φανερωθεί. Όποιος θέλει να έρθει να του μιλήσει, κανένα πρόβλημα. Ξέρετε όλοι ποιος είναι. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Είπαμε τα στο μάτσο νομίζω. Είπαμε τα στο γήπεδο. Εμείς δεν έχουμε ούτε να κάνουμε απειλές ούτε οτιδήποτε. Εννοείται, είμαστε απλοί άνθρωποι, επέξαμε το φιλικό το μάτσο σήμερα. Απλά πήραξε μας το πράγμα το οποίο έγινε πριν λίγο που τρία συγκεκριμένα άτομα τα οποία υποτίθεται είναι και μέσα σε society και αντιπροσωπούν τους φοιτητές για το καλό των φοιτητών και οι ίδιοι φτιάχνουν και πουλούν διάφορες ψευκές στον κόσμο. Κάνουν προπαγάνδα με το καταλαβαίνετε. Προπαγάνδα, βέβαια. Εγώ νομίζω να τα πω στο γήπεδο. Ναι ρε φίλε, τα παιχνίδια παίζονται στο γήπεδο. Ναι. Όχι με προπαγάνδα. Αν κάποιοι κύριοι θέλουν να κάνουν προπαγάνδες μέσω είτε YouTube, μέσω είτε group, τα Facebook πώς τα λέτε, Ναι. θέλουν να κάνουν προπαγάνδες και να λένε ότι νικούσουν τη στιγμή που δεν μπορούσαν, τότε αυτή είναι η απάντηση μας. Εμείς να βάλουμε τα απαραίτητα μέτρα. Ήδη έχουμε έναν αρκετά υποσχόμενο προπονητή, ο οποίος τώρα είναι μαζί μας γιατί κάπου πρέπει να τα πίνει, φαντάζομαι. Συνεχίζουμε καθαρά. Συνεχίζουμε Το πρωτάθλημα. βέβαια, χωρίς ουσίες, καθαροί παίχτες, με αγάπη όλοι προς όλους, δεν μας ενδιαφέρει για τους υπόλοιπους και θα δείξει πορεία, ναι. Άντε παιδιά, υγεία. Άντε ρε, Άντε, σώτε μαύρε, σώτε μαύρε. Ρε τον όνεις, φάξου. Άιστο ρε, άιστο. Κάνε το βίντεο. Δεν ξέρω.